Έτσι, χωρίς ποτέ να μου διαβάσεις παραμύθια. Όπως χωρίς σε μεγαλώσανε και σένα, σπαρτιάτικα. Ενώ καλοπερνούν τα ψέματα και ψέμα ότι τρέφονται με μέλανα ζωμό. Τρέφονται με ανάγκες μας, ανώτερες και από βασιλικό πολτό. Σε νυχτωμένο δάσος σε άφησε ο ποιος. Και εσύ δεν ρώτησες ποτέ κανένα παραμύθι πώς να διαφύγεις και από πού. Και μόνο φόβοι δίνανε στους φόβους σου κουράγιο. Εκεί αμετακίνητη να μένεις στου ανέμου τα μου γκρίσματα τη νύχτα όσο ξέσκιζε των δέντρων τα κλαδιά, τα ότα και τα χρόνια. Χαμένα πάνε εντελώς τα λόγια των δακρύων. Όταν μιλάει η αταξία, η τάξη να σωπαίνει. Έχει μεγάλη πείρα ο χαμός. Τώρα πρέπει να σταθούμε στο πλευρό του ανώφελου. Σιγά σιγά να ξαναβρει το λέγιν της η μνήμη, να δίνει ωραίες συμβουλές μακροζωίας σε ό,τι έχει πεθάνει. Ας σταθούμε στο πλευρό ετούτης της μικρής φωτογραφίας που είναι ακόμα στον ανθό του μελλοντός της. Νέοι ανώφελα λιγάκι αγκαλιασμένοι ενώπιον ανωνύμως ευθυμούσης παραλίας. Ναύπλιο. Εύβοια, σκόπελος. Θα πεις και που δεν ήταν τότε θάλασσα. Το πρωί, εκτάκτος σύννεφα του Αυγούστου μερικά, πέρα στο βάθος του ορίζοντα που τρέμει σαν να τον διατρέχουν ρίγη μολυβιά. Και το βράδυ, ψύχρεμη λιτανία πανσελίνου, μες στα στενά και αδιέξοδα σοκάκια μιας κάρτας σου που έλαβα, κουράστηκα, λυπάμαι, χαιρετώ, με κούριερ εντός της σήμερον επίδοση. Τι βιαστικός, λες και χωρίς πανσέλινο αύριο δεν θα βλέπες να εκλείψω. Μέσω λογισμών και παραλογισμών άρχισε και η βροχή να λιώνει τα μεσάνυχτα με αυτόν τον νικημένο πάντα ήχο σι-σι-σι. Ήχος συρτός, συλλογιστός, συνέρημος. Ήχος κανονικός, κανονικής βροχής. Όμως ο παραλογισμός, άλλη γραφή και άλλη ανάγνωση μου έμαθε για τους ήχους. Και όλη τη νύχτα ακούω και διαβάζω τη βροχή. Σίγμα πλάι σε γιώτα, γιώτα κοντά στο σίγμα. Κρυστάλλινα ψηφία που τσουγκρίζουν και μουρμουρίζουν ένα εσύ, εσύ, εσύ. Και ναι, εσύ όλη τη νύχτα. Ο ίδιος παρεξηγημένος ήχος, αξιμέρωτος ήχος, αξιμέρωτη ανάγκη εσύ, βραδίγλωση βροχή, σαν πρόθεση ναυαγισμένη, κάτι μακρύ να διηγηθεί.
και λέει μόνο εσύ, εσύ, νοσταλγία δυσύλλαβη, ένταση μονολεκτική, το ένα εσύ σαν μνήμη, το άλλο σαν μομφή και σαν μυρολατρεία. Τόση βροχή για μια απουσία, τόση αγρύπνια για μια λέξη, πολύ με ζάλισε απόψε η βροχή με αυτή τη στιμερολειψία. Όλο εσύ, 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 σαν όλα τα άλλα να είναι αμεληταία, και μόνο εσύ, εσύ, εσύ. Έτσι ακριβώς μεγάλωσες και μένα, σπαρτιάτικα, με νυχτωμένου δάσου στο μέλανα ζωμό. Δε με έστειλες ποτέ σε παραμύθι να διαφύγω από πού. Κι εγώ, όπως εσύ, ποτέ δεν διανοήθηκα σπιτάκι φωτισμένο στο βάθος να διακρίνω. Ποτέ δεν μπήκα στη σιωνάτη στη δανική οδό. Δε χώθηκα ποτέ σε ξένη σούπα να κοιμηθώ. Ούτε ξεπαγιασμένη καταβρόχθησα μικρόσωμο κρεβάτι με νάνου σκεπασμένο για να κρατιέται ζεστούλο. Μάνα, λες να είναι κληρονομική η πραγματικότητα.